Δεν υπάρχουν επαναλαμβανόμενα θαύματα στην Ορθοδοξία. Τα φιδάκια της Παναγιάς μας που βγαίνουν στην Κεφαλονιά δεν βγαίνουν κάθε χρόνο την ίδια περίοδο, σαν να έχουν ραντεβού. Επίσης, η νεφέλη η φωτεινή που κατεβαίνει και κατακαλύπτει το όρος Θαβόρ κάθε χρόνο στην εορτή της Μεταμορφώσεως δεν είναι επαναλαμβανόμενο θαύμα? Τρίτον, το θαύμα εκείνο που συμβαίνει στον Ιορδάνη ποταμό, που κάθε χρονιά την ώρα που ο Πατριάρχης διαβάζει την ευχή, πώς επιστρέφουν τα κύματα του Ιορδάνου πίσω στην κήτη τους. Αυτό δεν είναι ένα επαναλαμβανόμενο θαύμα? Ο Θεός λοιπόν ο παντοδύναμος που κάνει αυτά δεν μπορεί να επαναλάβει κάθε χρόνο το Άγιο Φως και να παρέχεται σε όλη την χριστιανοσύνη?